Όχι άλλο στο ράφι. Καλησπέρα, είμαι ο Δημήτρης. Και αν είναι κάτι που πραγματικά με συναρπάζει, είναι να διαβάζω και να ακούω ιστορίες. Κατά βάση ασχολούμαι με το θέατρο, όμως αυτή τη φορά έπρεπε να πάρω μια ισχυρή απόφαση. Να ξεκινήσω να διαβάζω όλα τα αδιάβαστα βιβλία που έχουν γεμίσει το ράφι της βιβλιοθήκης μου. Και εδώ έρχεται αυτό το podcast. Και εδώ θέλω να πούμε όλοι μαζί: όχι άλλο στο ράφι. Πριν αρχίσει όμως αυτό το εγχείρημα, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου. Μην ξεχάσεις να πατήσεις αυτό το περιβόητο καμπανάκι που θα σου υπενθυμίσει το ραντεβού μας. Τώρα είμαστε έτοιμοι. Όχι άλλο στο ράφι. Καλησπέρα σε όλους. Ξεκινάμε λοιπόν, όχι άλλο στο ράφι. Πώς έφτασε λοιπόν να κάνουμε το δεύτερο επεισόδιο. Είμαι ο Δημήτρης και αυτή τη φορά θα κατεβάσω ακόμα ένα αδιάβαστο βιβλίο από το ράφι μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που ξεκινάει ξανά αυτό το επεισόδιο, το δεύτερο επεισόδιο. Είμαι ακόμα αρκετά ενθουσιασμένος από το πρώτο. Αυτή τη φορά θα πάμε κάπου αλλού, θα δούμε κάτι άλλο, μια άλλη μορφή διηγήματος, ένα άλλο βιβλίο. Ελπίζω να σας άρεσε το πρώτο επεισόδιο, ελπίζω να έχετε κάνει like, να ακολουθείτε τη σελίδα στο Spotify, να βάλετε τα αστεράκια σας και ό,τι άλλο χρειάζεται για να συνεχίσουμε να είμαστε από κοντά και να μοιραζόμαστε μαζί αυτά τα ωραία podcast. Σήμερα λοιπόν έχω τη χαρά, θα έλεγα, να σας περιγράψω και να σας εξιστορήσω, να σας διηγηθώ, να σας αναλύσω, ας πούμε, ένα πάρα πολύ ωραίο διήγημα. Δεν το είχα διαβάσει εδώ και καιρό, ήταν όντως αδιάβαστο. Το κατέβασα λοιπόν από το ράφι μου και είναι το «Στρίψιμο της βίδας» του Henry James. Ανήκει στην κλασική λογοτεχνία πια. Είναι ένα διήγημα, παύλα νουβέλα, το οποίο εγγράφτηκε το 1898, λίγο πριν τον 20ο αιώνα δηλαδή, από τον Αμερικανό συγγραφέα Henry James. Ξέρω ότι πολλοί θα το ξέρετε, θα το γνωρίζετε, διότι είναι αρκετά γνωστό και διάσημο και πολύ αγαπητό. Έχει μεταφραστεί πάρα πολλές φορές, σε πάρα πολλές γλώσσες. Στην Ελλάδα έχει αρκετές εκδόσεις, έχει επανεκδοθεί πάρα πολλές φορές. Αυτό δείχνει ότι αυτό το βιβλίο, παρόλο που είναι αρκετά παλιό, παρόλο που θεωρείται κλασικό, παρόλο που μιλάει για κάτι το οποίο αποκλείεται να συνέβαινε σε μια ίσως ελληνική πόλη, είναι αρκετά βικτοριανό και αγγλικό όλο το περιβάλλον και η ατμόσφαιρα, παρόλα αυτά το αγάπησε όλος ο πλανήτης. Το «Στρίψιμο της βίδας» λοιπόν του Henry James. Ας ξεκινήσουμε να δούμε λίγο τη ζωή αυτού του συγγραφέα. Ο Henry James λοιπόν είναι Αμερικανός συγγραφέας, γεννήθηκε το 1843 και πέθανε στην Αγγλία το 1916 από εγκεφαλικό επεισόδιο. Θεωρείται ένας από τους σημαντικότερους Αμερικανούς συγγραφείς του 19ου αιώνα, από τους κύριους εκπροσώπους του ρεαλισμού στη λογοτεχνία, και πειραματίστηκε αρκετά με το αφηγηματικό ύφος. Αυτό θα το δούμε πάρα πολύ φυσικά και στο έργο που θα κάνουμε σήμερα. Ο Henry James έχει μια πολύ ιδιαίτερη ζωή όσον αφορά το κομμάτι των ταξιδιών του. Είναι αρκετά πολύ ταξιδεμένος και είναι ένας Αμερικανός ο οποίος ζει στην Ευρώπη, κυρίως στην Αγγλία. Γεννήθηκε στη Νέα Υόρκη λοιπόν το 1843, ήταν γόνος πλούσιας οικογένειας διανοούμενων. Ο πατέρας του ήταν θεολόγος και φιλόσοφος, τα αδέρφια του ήταν ψυχολόγοι και φιλόσοφοι ο ένας και ο ένας. Ταξίδεψε στην Ευρώπη από πολύ μικρή ηλικία και μαθήτευε πλάι σε πολύ φημισμένους εκπαιδευτικούς της εποχής. Στα 19 του χρόνια γράφτηκε στη νομική σχολή του Χάρβαρντ, αλλά προτίμησε τη λογοτεχνία από τη νομική.
και το 1864 δημοσίευσε το πρώτο του διήγημα. Έζησε στο Παρίσι για κάποια περίοδο, όπου εργάστηκε ως ανταποκριτής της New York Tribune, και το 1876 μετακόμισε στην Αγγλία, όπου έζησε αρχικά στο Λονδίνο και έπειτα στο Σάσεξ. Τα πρώτα χρόνια του Henry James στην Ευρώπη, στα πρώτα χρόνια, έγραψε κυρίως νουβέλες με κεντρικούς χαρακτήρες Αμερικανούς ή Αμερικανίδες που ζούσαν ως ξένοι στην Ευρώπη. Έγραφε δηλαδή έβαζε κυρίως κομμάτια του εαυτού του, της προσωπικής του πορείας στην Ευρώπη μέσα στα έργα του. Επέστρεψε στην Αμερική 25 χρόνια μετά την αναχώρησή του, δεν έμεινε όμως εκεί για πάντα. Άρχισαν να γίνονται οι επισκέψεις του αρκετά πιο συχνές από το 1905 και μετά, στον 20ο αιώνα δηλαδή, αλλά λόγω του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου παρέμεινε στην Αγγλία. Έβγαλε μάλιστα και αγγλική υπηκότητα, με στόχο να τιμήσει και τη χώρα που το φιλοξένησε, αλλά παράλληλα το έκανε και για να ασκήσει κριτική στην Αμερική, επειδή δεν θέλησε να λάβει μέρος στον πόλεμο. Το Δεκέμβριο του 1915 υπέστη εγκεφαλικό επεισόδιο. Πάμε να δούμε λιγάκι την ιστορία αυτής της υπόθεσης, να δούμε λίγο 5 πράγματα για αυτήν την υπόθεση. Το στρίψιμο της βίδας του Henry James. Μια παρέα Άγγλων αριστοκρατών ψάχνει τρόπους διασκέδασης που μπορούν να προκαλούν το ενδιαφέρον και να συνοδεύονται και έτσι από κάποιο μυστήριο. Ένας από την παρέα θα διηγηθεί μια ιστορία παράξενη και τρομακτική. Η ιστορία του βιβλίου δηλαδή, είναι καταγεγραμμένη σε ένα χειρόγραφο, το οποίο ως τώρα κανείς δεν το έχει διαβάσει. Η πρωταγωνίστρια της ιστορίας, η κουβερνάντα, το παρέδωσε πριν από καιρό. Εκεί είχε καταγράψει γεγονότα και καταστάσεις, τις οποίες, όπως ισχυρίζεται, βίωσε στο σπίτι που εργαζόταν. Και εδώ λοιπόν ξεκινάει η ιστορία. Το έργο όντως ξεκινάει, το πρώτο του κεφάλαιο είναι ουσιαστικά αυτό. Μια παρέα Άγγλων, οι οποίοι έχουν ανάγκη να περάσουν την ώρα τους το βράδυ, και οπότε ένας από αυτούς θυμάται ότι έχει ένα χειρόγραφο μιας κουβερνάντας, η οποία αφηγείται την προσωπική της ιστορία στο κάστρο που έμεινε κτλ. Τα κεφάλαια του έργου όλα είναι πάρα πολύ ωραία, είναι τέλεια, το σπίτι είναι πολυτελές, είναι ένα υπέροχο κάστρο, ας πούμε, ένα μεγάλο σπίτι, το περιβάλλον είναι στη φύση, δειλιακό, τα παιδιά είναι υπάκουα με πάρα πολύ καλούς τρόπους, μαζί με την κουβερνάντα, όπου όπως σας είπα δεν ξέρουμε ποτέ το όνομά της, δεν αναφέρεται ποτέ το όνομά της, έχουμε και την κυρία Γκρόουζ, η οποία είναι η πιο παλιά υπηρέτρια αυτού εδώ του σπιτιού. Στα πρώτα κεφάλαια καταλαβαίνουμε το πόσο βαρετή είναι η ζωή, τα πράγματα πηγαίνουν πάρα πολύ κανονικά και δεν υπάρχει κάτι το οποίο να μας ενοχλεί. Και κάπου εδώ όμως τα πράγματα αλλάζουν και μπαίνουν στη σκηνή τα φαντάσματα. Η νεαρή κουβερνάντα αρχικά βλέπει τις μορφές 2 ατόμων που δεν είναι πια στη ζωή, της δεσποινίδας Τζέζελ, της προηγούμενης κουβερνάντας των παιδιών, και του Πίτερ Κουίντ, του υπηρέτη. Τους βλέπει να στέκονται σε διάφορα σημεία του παλατιού, όχι απαραίτητα μέσα του παλατιού του σπιτιού, όχι απαραίτητα μέσα στο σπίτι, στον κήπο, κυρίως στον κήπο σε διάφορα σημεία. Το γεγονός αυτό, και αυτό που εμένα μου άρεσε πάρα πολύ στο βιβλίο, είναι ότι προφανώς αρχικά τρομοκρατεί την κουβερνάντα που βλέπει 2 φαντάσματα. Αργότερα όμως, όχι απλά αργότερα, σε όλο το έργο, μέσα από αυτή την επαφή που έχει με τα φαντάσματα και μέσα από το ότι είδε φαντάσματα βασικά, ενισχύεται πάρα πολύ το θάρρος της και η αυτοπεποίθησή της. Αυτό είναι ένα μαγικό και ένα πολύ ωραίο στοιχείο του Henry James που κάνει ακόμα πιο ιδιαίτερη αυτή τη νουβέλα τρόμου και δεν την κάνει στερεοτυπική και μονόπλευρη.
Τα πνεύματα τώρα καταλαβαίνει η ίδια ότι ανήκουν σε αυτά τα πρόσωπα που σας είπα, των παλιών, της παλιάς κουβερνάντας και του παλιού υπηρέτη που δεν είναι πια στη ζωή, διότι τα αφηγείται, δεν τα κρατάει μέσα της, τα αφηγείται στην Grows, στην υπηρέτρια Grows, η οποία με την περιγραφή που δίνει η κουβερνάντα λέει κατευθείαν ότι αυτή είναι αυτή που ήταν κάποτε εδώ και μεγαλώναν τα παιδιά. Τώρα, ξεκινάει ένα πάρα πολύ περίεργο παιχνίδι μεταξύ των παιδιών, της κουβερνάντας και των φαντασμάτων. Η κουβερνάντα σε όλο το έργο είναι η μόνη η οποία βλέπει τα φαντάσματα. Παρόλα αυτά, η γραφή του και ο τρόπος που το γράφει ο James μας κάνει να πιστέψουμε ότι και εμείς, και μας κάνει να τα δούμε και εμείς, να τα δούμε και εμείς τα φαντάσματα. Οπότε ουσιαστικά αυτό που κρατάμε είναι ότι τα φαντάσματα στο έργο, στην ουβέλα, τα βλέπουμε εμείς, οι αναγνώστες δηλαδή, και η κουβερνάντα. Η περιγραφή των σκηνών των φαντασμάτων, ο τρόπος που τα αφηγείται η ίδια η κουβερνάντα, να σας πω και εδώ ότι η αφήγηση είναι πρώτου προσώπου, δηλαδή παρακολουθούμε μόνο τη γνώμη και την άποψη της κουβερνάντας, βλέπουμε μόνο τη δική της πλευρά, είναι μονόπλευρη αφήγηση. Αυτό έχει ακόμα πιο ενδιαφέρον, δίνει ακόμα πιο πολύ ενδιαφέρον στην νουβέλα, διότι το κάνει ακόμα πιο τρομακτικό, πιο αληθινό και παράλληλα μας κάνει να νιώσουμε και αρκετές αμφιβολίες για την κουβερνάντα, στις οποίες θα έρθω λίγο αργότερα. Πολύ ωραίο έτσι και γλυκό της υπόθεσης είναι ότι η Grows, η υπηρέτρια Grows, την πιστεύει. Την πιστεύει μέχρι το τέλος. Η σχέση όμως μεταξύ της κουβερνάντας και των δύο παιδιών αλλάζει διαρκώς μέσα στο έργο. Ενώ ξεκίνησε πάρα πολύ ζεστή και αμοιβαία αγαπησιάρικη, τη συμπαθούσε και τα παιδιά πάρα πολύ και η ίδια αγαπούσε πάρα πολύ τα παιδιά. Διάφορα περιστατικά που συνέβησαν με το σχολείο του αγοριού, δεν θα πω περισσότερα, και με της Φλόρας, το κοριτσάκι λέγεται Φλόρα και το αγοράκι λέγεται Miles. Φέρουν διάφορα πράγματα στο προσκήνιο σε συνδυασμό με τα φαντάσματα. Οπότε ας πούμε ότι είναι και λίγο thriller μυστήριο. Τώρα, η σχέση λοιπόν αλλάζει και από σχέση αγάπης γίνεται σχέση μίσους, διότι η κουβερνάντα αποφασίζει στο έργο να το φτάσει μέχρι το τέλος. Αποφασίζει δηλαδή να φέρει τα παιδιά σε μία θέση έτσι ώστε να ομολογήσουν ότι είδαν και αυτά τα φαντάσματα. Γιατί υπάρχουν σκηνές που τα φαντάσματα βρίσκονται και μπροστά της και παράλληλα και στα παιδιά. Τα παιδιά όμως δεν λένε ποτέ σε όλο το έργο ότι είδαν τα φαντάσματα. Και αυτό δημιουργεί κατάρρευση των σχέσεων μέσα στο σπίτι. Αλλάζουν πάρα πολύ οι σχέσεις. Δημιουργείται ένα απίστευτα μεγάλο κομμάτι αμφισβήτησης του ρόλου της κουβερνάντας και το έργο τελειώνει με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο που φυσικά δεν θα σας τον πω. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερος και πάρα πολύ ιδιαίτερος. Είναι πολύ κοφτό. Γίνεται κάτι πολύ απότομα, το οποίο το περιμένεις από τη μία, αλλά δεν περίμενες ότι όντως θα γίνει. Να πούμε σε όλο αυτό ότι ο θείος, αυτός ο περιβόητος θείος, δεν εμφανίζεται ποτέ. Τώρα, όπως καταλαβαίνετε, αυτό το έργο δημιουργεί πάρα πολλά ερωτήματα στον αναγνώστη. Το πρώτο ερώτημα είναι λοιπόν, που σίγουρα όλοι θα το έχετε κάνει και τώρα που ακούσατε την ιστορία από μένα, είναι αν τελικά η κουβερνάντα ή έβλεπε όντως τα φαντάσματα ή είναι μια γυναίκα η οποία είναι φαντασιόπληκτη ή έχει κάποιες ψυχικές, πώς να το πω, βλέπει φαντασιώσεις. Αυτό προβληματίζει πάρα πολύ τον αναγνώστη. Θεωρώ ότι είναι επιτυχία για το έργο αυτό. Να μην μπορούμε να καταλάβουμε αν η κουβερνάντα όντως τα βλέπει τα φαντάσματα ή τα φαντάζεται.
Κρατάμε ότι η αφήγηση είναι μονοπρόσωπη, οπότε διαβάζουμε μόνο την πλευρά της κουβερνάντας. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε μόνοι μας να καταλάβουμε ή να αμφισβητήσουμε την προσωπικότητά της όσον αφορά το κομμάτι των φαντασμάτων. Εγώ διάβασα κάπου για το στρίψιμο της βίδας ότι θα έχει πολύ ενδιαφέρον να το διαβάσεις 2 φορές το έργο, δηλαδή να το διαβάσεις 1 φορά έχοντας την πεποίθηση ότι τα φαντάσματα υπάρχουν και να το διαβάσεις και τη δεύτερη φορά έχοντας την πεποίθηση ότι η κουβερνάντα μας λέει ψέματα. Τώρα, ο Henry James έγραψε αυτό το έργο τέλη του 19ου αιώνα και προσπάθησε να δημιουργήσει χαρακτήρες που βαδίζουν σύμφωνα με τη δικιά τους λογική και τα πιστεύω. Ακόμα και αν αυτά είναι παράλογα. Αυτό ήταν μια τάση της εποχής και κυρίως του Henry James. Προσπαθούσε δηλαδή να τους αυτονομήσει και να δημιουργήσει αυτόνομες προσωπικότητες που ακόμα και αν αυτό που πιστεύουν μπορεί να είναι παράλογο, αυτοί το πιστεύουν και το ακολουθούν μέχρι το τέλος. Ρεαλιστής συγγραφέας είναι ο Henry James και το βιβλίο που διαβάζει και το στρίψιμο της βίδας, ακόμα αυτό το έργο, έτσι όπως το αφηγήθηκα, την περίληψή του, ρεαλιστικό θεωρείται. Δεν αισθάνεσαι τίποτα από όλα αυτά που λέγονται ότι μπορεί και να μην συμβεί, ότι μπορεί και να συμβεί. Σαφώς βέβαια το μεταφυσικές, έτσι θα πω 3. Θα πω 3 αποδόσεις του έργου στον κινηματογράφο. Η πιο γνωστή είναι το «Μια μορφή στο παράθυρο» στα ελληνικά, The Innocents, το 1961, με πρωταγωνίστρια την Deborah Kerr. Είχε πάρει αρκετά καλές κριτικές και θεωρείται μια πολύ καλή απόδοση του βιβλίου του Henry James. Το 1971, κάτι που δεν ήξερα κι εγώ, ο Μάρλον Μπράντο πρωταγωνίστησε στην ταινία «Ο άνθρωπος της νύχτας» του Μάικλ Βίνερ, που βασίζεται στην ιστορία του Henry James. Και να θυμηθούμε φυσικά την αρκετά πετυχημένη ταινία κατά τη γνώμη μου, δηλαδή τώρα επειδή ίσως ανήκει στη γενιά μου, την ταινία The Others με την Nicole Kidman, που θυμάμαι ότι μου είχε αρέσει πάρα πολύ και ότι τη συζητούσαμε και την είχαμε δει και στο σινεμά και τρομάξαμε, αλλά παράλληλα μας τάζαν και οι ερμηνείες, ότι ήταν και thriller, αλλά υπήρχε και ψυχολογία, υπήρχε και καλή δουλειά πάνω στο acting, στην υποκριτική κτλ. Να πω έτσι συμπερασματικά κάποια πράγματα που έτσι τα σκέφτηκα. Το πρώτο σας το είπα ήδη, ότι θεωρώ ότι αυτό το έργο βασίζεται σε 3 πρόσωπα. Κινείται ανάμεσα σε 3 πρόσωπα. Σε 3 πρόσωπα, ας το πούμε. Το ένα είναι η κουβερνάντα, το άλλο πρόσωπο είναι τα παιδιά, θα τα πάρω σε ένα πρόσωπο, και το τρίτο πρόσωπο είναι ο αναγνώστης. Και όλο αυτό που καταφέρνει ο Henry James είναι ότι ναι, τα παιδιά δεν είδαν τα φαντάσματα, ναι, η Gross δεν είδε τα φαντάσματα, τα είδε όμως ο αναγνώστης. Και μόνο που κατάφερε ο Henry James να μας πείσει και να μας κάνει να τα φανταστούμε, εγώ προσωπικά το έκανα, δηλαδή τα φαντάστηκα ότι σίγουρα υπάρχουν, η κουβερνάντα με ένα δικό της, με αυτόν τον τρόπο, για μένα δικαιώνεται. Γιατί όλο το βιβλίο, όλη η ιστορία από κάποιο σημείο και μετά είναι ένας αγώνας της κουβερνάντας να πείσει ότι έχει δίκιο και ότι αυτό που λέει είναι αλήθεια, ότι τα είδε. Ένα ακόμα συμπέρασμα, έτσι που το σκέφτηκα και το φαντάστηκα και με προβλημάτισε, είναι κυρίως από τα παιδιά, από τους ρόλους των παιδιών. Τώρα προφανώς πρέπει να το διαβάσετε για να το καταλάβετε, ότι η συμπεριφορά τους από την αρχή μέχρι το τέλος αλλάζει πάρα πολύ, όπως σας είπα, και ουσιαστικά είναι ένας άξονας προς την ενηλικίωση.
Αυτό που θέλω να πω είναι ότι τα παιδιά ξεκινάνε με ένα πάρα πολύ παιδικό ύφος και στυλ να μιλάνε στην κουβερνάντα, σαν πάρα πολύ μικρά παιδάκια που την αγαπάνε, που παίζουν πιάνο κτλ., που υπακούν, που είναι πολύ χαρούμενα κτλ. Και όσο περνάει το έργο, λόγω των φυσικά των καταστάσεων που συμβαίνουν μέσα στο σπίτι, τα παιδιά αποκτούν ένα πιο ενήλικο ύφος και είναι σαν να χάνουν την αθωότητά τους. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι το βιβλίο αυτό είναι και το τέλος μιας αθωότητας ίσως. Αυτό ήταν λοιπόν το δεύτερο podcast. Ελπίζω να σας άρεσε. Μέχρι τότε θέλω να είστε έτσι ωραίοι άνθρωποι, να διαβάζετε βιβλία και να μοιράζεστε ιστορίες. Όχι άλλο στο ράφι, τέλος.